ρε Γιάννα. Ρε μάνα, αφού μου είπες να μάθω να μαγειρεύω. Πώς το έπαθες και είσαι εσύ στην κουζίνα, τι έγινε? Αφού μου είπες να μάθω να μαγειρεύω. Προσπάθησα. Τις. Έκανα γλυκό. Να. Γλυκό. Αμαν. Ήταν käsekuchen. Ήταν käsekuchen. Ήταν käsekuchen και τώρα έγινε σοκοκούχεν. Κατάλαβες? Τώρα έγινε τσικουλάτα. Τσικουλάτα τσικιτάνα, είδε μάλλον. Τσικουλάτα τσικιτάν. Ήταν Κρίμα käsekuchen, τώρα σας. έγινε τσικουλάτα τσικιτάνα. Δεν Κρίμα. πειράζει, μπορεί να δοκιμάσουμε. Τι να δοκιμάσουμε, καλέ, δηλητηρία στα πάθη. Περίμενε να δοκιμάσουμε. Μπορεί να είναι αλήθεια σοκολατή. Φαίνεται λίγο σοκολατή. Μπορεί. Μαμά, πώς το βγάζω από εκεί? Πώς το βγάζω? Α, από μέσα. Από μέσα, ρε μαμά, καλό φαίνεται. Από μέσα δεν μπορούμε να το φάμε. Πας καλά, θα δηλητηριαστείς, μαντάφτα στην ηχέση. Δεν κάνα του φας αυτό. Γιατί ρε μαμά, κοίτα τι ωραίο που φαίνεται από μέσα. Δεν κάνα του φας, κρίμα, τζάμπα με την όρεξη με έμεινα. Να μην κάνω μαμά. Μαμά κάνω να το φάω.